Ευχαριστώ πολύ, κύριε Πρόεδρε. Ξεκινώντας την ομιλία μου, θα ήθελα να αποτίσω ελάχιστο φόρο τιμής στους 3 Έλληνες αξιωματικούς του πολεμικού μας ναυτικού, στο Χριστόδουλο Καραθανάση, στον Έκτορα Γιαλοψό και στον Παναγιώτη Βλαχάκο, που σαν σήμερα 28 χρόνια πριν έπεσαν υπέρ πατρίδος κατά τη διάρκεια της κρίσης των Ιμίων. Η θυσία τους αποτελεί φωτεινό παράδειγμα όχι μόνον ηρωισμού, αλλά κυρίως για το τι σημαίνει ουσιαστική υπεράσπιση των κυριαρχικών μας δικαιωμάτων. Και σήμερα η Ελλάδα μας, ειδικά τα τελευταία 4,5 χρόνια, έχει μεγαλώσει και έχει θωρακιστεί περισσότερο από ποτέ. Έρχομαι τώρα στο σχέδιο νόμου για την οπαδική βία. Κυρία Υπουργέ, κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, 2 χρόνια δίχως φως. Πολλές φορές νιώθω ότι πνίγομαι από τον πόνο, πνίγομαι από τη θλίψη, πνίγομαι από το θρήνο. Και τότε είναι που προσπαθώ να πάρω μια ανάσα. Αλλά όχι. Αυτός ο αέρας που αποπνέει η κοινωνία μας αναδύει μια παράξενη μυρωδιά που στην όσφρησή μου μοιάζει δυσοσμία. Είναι τα συγκλονιστικά λόγια του Αριστίδη Καμπανού, πατέρα του Άλκη, που δολοφονήθηκε από χούλιγκαν ακριβώς 2 χρόνια πριν, την 1η Φεβρουαρίου 2022 στο Χαριλάου. Λόγια γροθιά στο στομάχι, τα οποία θα πρέπει να ακούσουμε με προσοχή και να λάβουμε πραγματικά υπόψη όλοι μας, αναφορικά με μία μάστιγκα που ταλανίζει επί δεκαετίες την ελληνική κοινωνία. Ο Άλκης ήταν το τραγικό θύμα της οπαδικής βίας και δυστυχώς το κακό δεν έμεινε εκεί. Ακολούθως θρηνήσαμε τον Μιχάλη Κατσούρη στη Νέα Φιλαδέλφια και εσχάτως πριν από 1 μήνα τον αστυνομικό Γιώργο Λιγερίδη στου Ρέντι. Δεν πρέπει να κρυφτούμε πίσω από το δάχτυλό μας, κυρίες και κύριοι συνάδελφοι. Κάτι δεν έχουμε κάνει σωστά, διαχρονικά και προφανώς διακομματικά. Παρά τα επαναλαμβανόμενα τραγικά περιστατικά και τα μέτρα που κατά καιρούς λαμβάνονται, το αποτέλεσμα δεν είναι αυτό που θέλουμε. Είναι αδιανόητο να εξακολουθούν να χάνονται ζωές με τέτοιο τρόπο, είτε αφορά φιλάθλους είτε αστυνομικούς. Δεν πάει άλλο. Πρέπει αυτή η γάγραινα να εξαλειφθεί και οι νοσηρές μειοψηφίες να τιμωρηθούν με τον τρόπο που τους αρμόζει. Και σε αυτό, ξέρετε, δεν χωρούν κομματικές αντιπαραθέσεις και ανταλλαγή πυρών για τα λάθη και τις παραλήψεις των πολιτικών αντιπάλων. Όλοι διαχρονικά, όπως ήδη έχω πει, έχουμε τις ευθύνες μας. Και τώρα ήρθε η ώρα όλοι μαζί να δράσουμε για να μην βλέπουμε να επαναλαμβάνονται τα ίδια εγκλήματα. Προς αυτή την κατεύθυνση θεωρώ ότι έρχεται να συμβάλλει το συγκεκριμένο νομοσχέδιο, το οποίο συζητάμε σήμερα εδώ και έχει στόχο να θωρακίσει την ασφάλεια των γηπέδων από παραβατικά στοιχεία και έκνομες συμπεριφορές. Θα πει κάποιος, σύμφωνοι, όμως η βία ως κοινωνικό φαινόμενο δεν ασκείται τόσο εντός των γηπέδων όσο έξω από αυτά. Η απάντηση σε αυτό είναι η ανδιαμφισβήτητη διαπίστωση ότι τα γήπεδα είναι ένας, αν όχι ο βασικός, ένας από τους τόπους όπου γεννιέται, βρίσκει πρόσφορες συνθήκες και αναπτύσσεται σε ομαδικό επίπεδο η παραβατικότητα, η οποία στη συνέχεια διαχέεται και πέρα από τις κερκίδες. Δεν είναι εύκολο εγχείρημα η εξαφάνισή της, το γνωρίζουμε καλά, αλλά μπορούμε και πρέπει να κάνουμε ό,τι περνάει από το χέρι μας για να την περιορίσουμε στο ελάχιστο δυνατό. Και η πολιτική βούληση υπάρχει, όπως φαίνεται και στο συγκεκριμένο σχέδιο νόμου. Επιδίωξή μας είναι να παραδώσουμε ξανά ασφαλή τα γήπεδα στους φιλάθλους, ελπίζω στις 12 Φεβρουαρίου, εφόσον οι ομάδες συνεργαστούν επί τούτου, όπως τις προσκαλέσαμε. Τι ερχόμαστε και λέμε, θα το κάνω πολύ σύντομα, άλλωστε το έχει αναλύσει με έναν εξαιρετικό τρόπο ο εισηγητής μας, ο κύριος Φωτήλας, και μόλις πριν από λίγο ο αρμόδιος υπουργός.
Υπουργός ο κύριος Βρούτσης. Τι ερχόμαστε και λέμε λοιπόν? Ότι εφόσον υπάρξει πλέον κάθε είδους παρανομία σε γήπεδο, όπως ρήψη κροτίδων, βεγγαλικών ή επικίνδυνου αντικειμένου, ο επόμενος αγώνας ή οι επόμενοι αγώνες της ομάδας θα γίνει ή θα γίνουν χωρίς φιλάθλους. Το ίδιο ισχύει βεβαίως και αν εισβάλλουν στον αγωνιστικό χώρο φιλάθλοι. Ότι πρέπει όλα τα γήπεδα να έχουν συστήματα ηλεκτρονικής εποπτείας. Αν δεν λειτουργούν σωστά οι κάμερες, το γήπεδο θα ξανακλείσει. Ότι χωρίς να έχει γίνει ταυτοπροσωπία μέσω των σύγχρονων τεχνολογιών δεν θα μπορεί κάποιος να μπει στο γήπεδο. Ότι κάθε ΠΑΕ θα πρέπει να έχει μία μόνο λέσχη φιλάθλων. Το ανέλησε μόλις πριν από λίγο ο Υπουργός. Δεν θα επιμείνω σε αυτό. Επίσης, στο δεύτερο μέρος του νομοσχεδίου περιλαμβάνονται διατάξεις για τον εξορθολογισμό της υπάρχουσας νομοθεσίας συνολικά για τη λειτουργία του αθλητισμού, την ψηφιακή μετάβασή του και την επίλυση διαφόρων πρακτικών προβλημάτων. Αξιοσημείωτη είναι, το τόνισε και ο κύριος Φωτήλας, η θέσπιση του πληροφοριακού συστήματος e-Kouros, μιας πλατφόρμας, ψηφιακής πλατφόρμας, ενός σημαντικού εργαλείου γνώσης που θα χαρτογραφήσει όλους τους αθλητικούς φορείς και τη λειτουργία τους. Τα μέτρα που προτείνει η κυβέρνηση είναι αυστηρά αλλά αναγκαία. Έρχονται να καλύψουν κενά και παραλήψεις δεκαετιών, κυρίως συμπληρώνοντας και όχι καταργώντας. Και αυτό με απαιτούμενη τη συνεργασία και τον καλό συντονισμό όλων των εμπλεκόμενων φορέων, με τη συμφωνία όλων των αθλητικών συλλόγων και τη συνενετική διάθεση των πολιτικών δυνάμεων, οι οποίες σήμερα καλούνται να αποφασίσουν κάτι σημαντικό. Την αποβολή από το ποδόσφαιρο και γενικότερα από τον αθλητισμό όλων αυτών που αγνοούν τις πραγματικές αξίες του και τον κρατούν πίσω. Θα χρειαστώ 30 δεύτερα, κύριε Πρόεδρε. Το οφείλουμε πρώτα απ' όλα στη μνήμη των νεκρών θυμάτων της τυφλής οπαδικής βίας και στις οικογένειές τους. Αλλά το οφείλουμε πρωτίστως στις νεότερες γενιές. Βλέπω νέους ανθρώπους να παρακολουθούν από τα θεωρία. Το οφείλουμε λοιπόν σε αυτές τις γενιές, οι οποίες περιμένουν από εμάς μια κοινωνία καλύτερη, απαλλαγμένη από τις παθογένειες του παρελθόντος, αγκυλώσεις και λάθος στερεότυπα. Υπό το πρίσμα αυτό σας καλώ, κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, να υπερψηφίσουμε όλοι μαζί το παρόν σχέδιο νόμου, όπως φαντάζομαι και ελπίζω ότι θα ψηφίσετε και την υπουργική τροπολογία, η οποία ξεκινάει τις διαδικασίες για την αύξηση του κατώτατου μισθού, την τέταρτη αύξηση από τη συγκεκριμένη κυβέρνηση, από την κυβέρνηση του Κυριάκου Μητσοτάκη, η οποία παραμένει πιστή στις προεκλογικές της δεσμεύσεις, μα κυρίως στη συνεχή στήριξη της κοινωνίας και βεβαίως και το κομμάτι εκείνο της τροπολογίας, το οποίο έρχεται να στηρίξει ακόμη περισσότερο τους Θεσσαλούς αγρότες, γιατί οτιδήποτε άλλο δεν θα συνάδει με το ενδιαφέρον που πολύ σωστά επιδεικνύεται και την κριτική που κακώς, κατά την προσωπική μου άποψη, ασκείται στην κυβέρνηση. Σας ευχαριστώ πολύ.